Να ευχαριστήσουμε για τη σημερινή βραδιά τον ΔΠΘ, τον καλλιτεχνικό διευθυντή Γιάννη Ζαφύρη για τη βοήθειά του, τον κύριο Παυλιδάκη, ηθοποιό σκηνοθέτη της ομάδας του ΔΠΘ, όλους τους αγαπημένους φίλους που βοηθούν κάθε φορά με όρεξη την προσπάθεια του συλλόγου και είναι πάντα κοντά μας, και να σας ευχηθούμε καλή διασκέδαση για απόψε το βράδυ. Και η Βασιλοπούλα Ροδογάλη. Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη τυλιγμένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, την καλή μας συντροφιά να την εκαλησπερίσει. Καλησπέρα του παραμυθιού, καλησπέρα και τις αφεντιές μας. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας βασιλεύς και μια βασίλισσα που είχαν 3 κόρες. Η πρώτη και η δεύτερη δεν ήταν όμορφες. Μα η τρίτη, η Κάρακη, ήταν πεντάμορφη σαν τριαντάφυλλο και άσπρη σαν γάλα. Γι' αυτό την ελέγανε Ροδογάλη. Οι 2 μεγάλες ήταν κακές και ιζουλεύανε τη Ροδογάλη. Μα εκείνη είχε αγγελικιά ψυχή και δεν τους κράταγε κακία. Τσι αγαπούσε και δεν την καταλάβαινε τη ζούλια. Άμα ήρθε ο καιρός να παντρευτούνε, ο βασιλές ήβρε 2 καλά πριγκιπόπουλα και πάντρεψε τις 2 μεγάλες. Γιατί δεν είχε διάδοχο και έπρεπε να γίνει βασιλές της πρώτης ο άντρας. Τρίτη όμως η Ροδογάλη που ήταν 18 χρονών δεν ήθελε να ακούσει για παντριά.